Γεια σας! Σήμερα θα κάνουμε το Yoga Challenge και θα σας δείξουμε κάποιες στάσεις yoga που είναι για δύο και αυτά. Να πάμε στο βίντεο. Η πρώτη εικόνα που θα σας δείξουμε είναι αυτή εδώ. Λοιπόν, αρχίζουμε με την πρώτη. Αυτή είναι η δεύτερη στάση που θα κάνουμε. Λοιπόν, πάμε και στο δεύτερο. Ωραία. Λοιπόν, κάπως έτσι. Κάτσε. Περίμενε. Έλα. Ο κόλος μου. Πάντως το κάναμε. Το τρίτο που θα κάνουμε θα είναι αυτό. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο τώρα. Μου φαίνεται λίγο για δυνατούς. Ναι, για μένα. Καλό. Κάτσε κάτω τώρα. Λοιπόν, στράει. Λοιπόν. Κάτσε, μην πέσεις, το έχουμε. Το κάναμε! Όχι! Το κάναμε, ναι. Δεν το κάναμε, χάσαμε. Δεν έκατες καλά. Αφού γλιστράνε οι κολοκάλτσες. Κρίμα. Αυτή είναι η τέταρτη πόζα που θα κάνουμε. Λοιπόν, πάμε στο τέταρτο. Λοιπόν, Θα σκοτωθώ, μην με ρίξεις εκεί πάνω. λοιπόν, αυτό εδώ. Λοιπόν, έχει, ναι, είναι έτσι τα πόδια. Πρέπει να βάλω εδώ τα πόδια μου. Όχι. Εδώ στο. Θα κουτουλήσω. Θα κουτουλήσω. Άλλη μια προσπάθεια. Λοιπόν, ωραία. Τελευταία. Φέρε μου τα πόδια. Φέρε μου τα χέρια σου πρώτα. Το κάναμε σχεδόν. Το κάναμε. Σχεδόν, Σχεδόν. Ναι, σχεδόν. Λοιπόν, πάλι δεν τα καταφέραμε. Δεν Άλλο ένα απογοητευόμαστε. τελευταίο. Και το πέμπτο και τελευταίο που θα κάνουμε είναι αυτό. Ωραία, πάμε. Πρώτη στήση. Μόνο το κεφάλι μου. Λοιπόν, κλειστά. Κλειστά αυτά τα πόδια, κλειστά έτσι. Έτσι. Μόρι μου. Πάμε, κάτσε στα πόδια μου. Ρε, κάτσε πάνω στα πόδια σου. Εκεί πρέπει να κάτσεις. Πεθαίνω. Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε λίγο. Να το κάνω εγώ το κάτω. Ναι. Ρε, μου μπήκαν τα πόδια μου στο κάτω. Λοιπόν. Κοιτάξτε τη μόρι της. Κάτσε, μείνε λίγο εκεί που είσαι. Είναι έτσι. Κοίτα εδώ. Κοίταξτε εδώ. Νικολέτα, κοίτα λίγο. Λοιπόν, κάτσε καλύτερα. Δεν μπορεί να φτάσει το πόδι της. Προφανώς παιδάκια μου δεν γίνεται αυτό. Όχι, εντάξει, ναι, έλα. Δεν κατάφερε. Τι αυτά, μου αρέσει κούλικα. Με κάρφωσες. Κι εγώ αυτό έμαθα. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe. Τζούτζου.